τώρα βλέπετε αυτή η σειρά θα βγει και με τον πατέρα Παΐσιο. Είδα ένα-δυο αυτά και μου φάνηκαν καλά. Είχα μια τέλος πάντων μια... Τι μπορείς να πεις όμως για την αγιότητα, τι μπορείς να παρουσιάσεις. Ξέρετε πόσο δύσκολο να φτιαχτεί μια τέτοια σειρά. Εγώ τρέμω και δεν ξέρω τα επόμενα επεισόδια που θα καταλήξουν. Όχι γιατί αυτοί που το κάνουν δεν είναι πάρα πολύ καλοί και πάρα πολύ επιθυμούν βαθιά να δώσουν κάτι από αυτό. Αλλά κοιτάξτε τώρα, μιλάμε για την παρουσία, την ενίκηση του Θεού μέσα στον άνθρωπο. Εγώ το γνώρισα τον πατέρα Παΐσιο, 14 ολόκληρα χρόνια μίλαγα μαζί του. Με σημάδεψε η σχέση αυτή. Όπου και όπου, δεν μπορώ να πω ότι... αλλά δεν έχω αυτό του είδους τη προσέγγιση που έχουν πολλοί. Καταλάβατε, που νομίζουν ότι εδώ έτσι μαγικά καταργούνται αυτά που το λένε και γίνεται μια προβολή διαφόρων ναρκισσικών ιδιωδών και ιδιωδών του εγώ σε έναν άνθρωπο και γίνεται χαμός και χάνεται και το γεγονός της Εκκλησίας πίσω από αυτό, από όλα αυτά, και χάνεται και το γεγονός της ίδιας της αγιότητας, γίνεται σαν ένας υπερφυσικού, ας πούμε, όντως, το οποίο εμείς που το γνωρίσαμε τον πατέρα Παΐσιο είχαμε τελειώσει άλλη εντύπωση. Ναι, είχε χαρίσματα υπερφυσικά στην κυριολεξία, σας το βεβαιώνω κι εγώ, αλλά ταυτόχρονα είχε και τον τρόπο να δείχνει συνεχώς το ρίζωμά του στην Εκκλησία, στην πραγματικότητα της χάριτας και των μυστηρίων. Καταλάβατε, και στην πραγματικότητα αυτής της, για μένα, απολύτως διάφανης κατάφαση στο πραγματικό άνθρωπο, τις πραγματικές του ανάγκες. Αγαπούσε πραγματικά, για παράδειγμα. Έτσι, βάσταζε πραγματικά τον άλλο άνθρωπο. Έμπαινε πραγματικά στα προβλήματά του. Πονούσε πραγματικά για σένα σαν τα δικό του πρόβλημα. Έτσι, και ο πατέρ Πορφύριος το ίδιο. Λοιπόν, που σημαίνει ότι, αλλά αυτά τα στοιχεία της συμπεριφοράς του είναι και τα πιο δύσκολα να γίνουν κατανοητά. Καταλάβατε. Και όλοι εστιάζουν σε θάματα, σε προφητείες, σε υπερβάσεις, σε πτήσεις, καταλάβατε τι λέω τώρα. Όμως είναι τα πρώτα που γέννησαν τα δεύτερα. Για μένα το συγκλονιστικότερο, όταν κοιτάζω πίσω και βλέπω την εμπειρία μου από τους ανθρώπους που είναι πολλοί σε μένα με βάλαν και στην Εκκλησία, καμία σχέση με αυτό. Δεν θα έμπαινα ποτέ στην Εκκλησία αν δεν τους γνώριζα στην πραγματικότητα. Και ας μην στεναχωριούνται οι θεολόγοι που τα ακούνε, έλεγα σε κάποιον από αυτούς φίλο, πρέπει να διάβαζα τα βιβλία, δεν θα έμπαινα στην Εκκλησία. Δεν μπορώ να τα βρω αυτά που λες εσύ, ένα κομματάκι στους Στοικούς, ένα κομματάκι στο Χάιντεγκερ, αρκετά κομματάκια στη φροηδική παράδοση. Ναι, έχεις την εντύπωση ότι λες κάτι φοβερό. Λοιπόν, εκεί όμως η ενσάρκωση ήταν παρούσα. Δηλαδή τι, το άπειρο άνοιγμα του κτιστού στο άκτιστο. Η φύση που ενεργείται πέραν, ως το εμάξιμο, του εαυτής θεσμού. Πέρα από το όριό της. Αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ήταν παρόν εκεί. Όμως δεν ήταν αυτό που είχε σημασία. Σημασία είχαν οι ανθρωπολογικές, οι πνευματικές και οι ηθικές προϋποθέσεις που γεννούσαν αυτό το πράγμα και με το οποίο πλαισιώνονταν. Αυτή η αίσθηση που είχες, ας πούμε, με τον γέροντα, ότι είχες μια αποκλειστική σχέση μαζί του, λες και όλος ο κόσμος ήσουν εσύ. Και ξεκινούσαμε να μιλήσουμε λέγοντας ότι εγώ, τον πατέρα Παΐσιο, είχα ιδιαίτερη σχέση μαζί. Και ήταν 1 εκατομμύριο άλλοι που είχαν αυτή την τελείως ιδιαίτερη σχέση. Αυτό είναι το μυστήριο του ομοουσίου. Δηλαδή αυτός υπήρχε όλους μέσα και εμείς αυτόν. Καταλάβατε. Αυτά είναι που πρέπει να εξηγήσουμε και να συνδέσουμε την πραγματικότητα της Εκκλησίας. Καταλαβαίνετε τι λέω. Για να φανεί πόσο πολύτιμη είναι η ζωή αντι-εκκλησία. Αυτή καθ' αυτή. Και όχι ένα τζόγκινγκ εκστατικό κάποιανού, ο οποίος κάπου στο την έδωσε ή δεν ξέρω τι έγινε. Και ξαφνικά άρχισε να μιλάει για τα μέλλοντα και τα παρελθόντα. Καταλάβατε. Και αυτό έχει σημασία ακόμα και αν δεν είχε κανένα θαύμα εκπορευθεί ποτέ από αυτόν τον άνθρωπο ή από κάποιον άλλον. Σας λέω, τα θαύματα ήταν συγκλονιστικά. Όταν γνώρισα τον πατέρα Πορφύριο, κάθισε και αφού με διέλυσε με αυτά που μου είπε για πράγματα που έβλεπε, που δεν τα ήξερα καν εγώ από τη ζωή μου, χαμογελαστά να το ξεχάσω. Το λέω, εντάξει, πολλοί φίλοι μου δεν μου το συγχωρούνε, έτσι ευφυείς. Αλλά γιατί δεν έχουν καταλάβει πώς τα βλέπουμε, πώς πρέπει να τα δούμε αυτά τα πράγματα. Έχουν δίκιο εν μέρει. Αλλά δεν είναι ο τρόπος αυτός να τα βλέπεις σαν ατομικές, πώς το λένε, εκρήξεις ενός Σούπερμαν, ο οποίος μπροστά σου γίνεται σούπερνόβα και ανθρωπολογικό. Όχι.
κοιτάει στα μάτια και μου λέει, τώρα που γέρασα διαβάζω ποίηματα, αλλά δεν τα καταλαβαίνω, μου λέει, γιατί είστε δύσκολοι αυτοί οι νέοι. Εσύ λέει που τα ξέρεις αυτά, λέει, θες να μου το εξηγήσεις? Ναι. Και αρχίζει να μου αφηγείται, να μου απαγγέλει στίχους μου, που δεν ήταν δημοσιευμένοι και που δεν μπορούσε να τους ξέρει. Για να μου δείξει πως η χάρις του Θεού με ενέπνευσε να πω μερικά πραγματάκια. Εάν μείνει κανείς στο γεγονός του θαύματος, καθ' αυτού, μπορεί να χάσει πραγματικά το νόημα της όλης αυτής κατάστασης. Το ζήτημα είναι πολύ περισσότερο ότι έφευγες από εκεί και ένιωθες ότι είναι Ανάσταση. Είχες το βήμα του Πάσχα. Ένιωθες ότι ο άνθρωπος υπάρχει για σένα. Ένα περίεργο πράγμα που δεν εξηγείται. Εγώ δεν ξέρω αν ένιωσε ποτέ άνθρωπος ότι υπάρχω για αυτόν. Μπορεί να το ένιωσαν κάποιοι. Θα ήθελα πολύ. Αυτός ήταν εκεί για σένα. Ήταν ο εαυτός του 100%. Εξατομικευμένος απόλυτα. Κοιτάξτε τα ανθρωπολογικά παράδοξα εδώ που βγαίνουν. Αν κανείς ξέρει 5 πράγματα από φιλοσοφία και ψυχολογία, αρχίζει να δουλεύει το μυαλό του σε πολύ υψηλές στροφές. Καταλάβατε. Όπως ακριβώς σημαίνει το τριαδικό Θεό, που η απόλυτη ενότητα της ουσίας δεν είναι ενότητα, είναι μία η ουσία, κυκλοφορεί, είναι μία, γιατί αντιδίδεται και είναι μία. Και είναι τόσο ισχυρό το ένα αυτό, όσο είναι και τα τρία, τα οποία το ένα δεν είναι αρρή το άλλο. Και βλέπεις εδώ ότι υπήρχε όλη αυτή η προϋπόθεση πνευματική πίσω από αυτά τα χαρίσματα, την οποία αξίζει να αποκρυπτογραφήσουμε για να μπορέσουμε να έχουν νόημα για εμάς. Αλλιώς θα είμαστε όλοι προφητολογούντες και έξαλλο πλήθος, καταλάβατε, λατρευόντων πράγματα τα οποία δεν θα ξέρουμε τι νόημα έχουν και δεν θα διαφέρει η προσήλωσή μας σε τέτοια πράγματα από την προσήλωση σε οτιδήποτε είναι, ξέρω εγώ, συγκλονιστικό, θαυμαστό στο φυσικό κόσμο ή στον υπερφυσικό κόσμο. Δεν ήτανε, ήταν αγωγή μιας τεράστιας ποιότητας ζωής αυτοί οι άνθρωποι. Και όχι μόνο αυτοί. Στη συνέχεια, όταν κανείς ξέρει να το βλέπει αυτό, βρήκε και σε άλλους που δεν το έχουν χαρίσματα. Δεν χρειάζεται να έχει κανείς χαρίσματα για να έχει αυτή την ποιότητα ζωής. Δεν έχει κανένα εξωτερικό χάρισμα, παρά τα αυτά να κουβαλάει μια θαυμαστή ποιότητα ζωής που είναι απαραίτητη για να ζήσει ο κόσμος. Όπως έλεγε ο Σμάμα. Αυτό το πράγμα οι θεολόγοι πρέπει να το δουλέψουν. Έτσι. Δεν είναι απλά, όπως λένε μερικοί, οι χαρισματούχοι. Και η Εκκλησία. Μα αυτό είναι η Οριγένης. Το διχασμό αυτό το φοβερό τον κουβαλάμε και τον πληρώνουμε μέχρι σήμερα. Έτσι. Είναι όλη η προσπάθεια της παράδοσης μετά τον Οριγένη από τον Μακάριο, κορυφωνόμενη στον Αρεοπαγίτη, τον Διονύσιο και τον Μάξιμο, όπως το λέω στο βιβλίο μου για την εκκλησιολογία του Μουσείου, έγκυται η προσπάθεια να φτιάξουν ξανά μια εκκλησία, την πραγματικότητα της εκκλησίας των πρώτων αιώνων, να της δώσουν, ας πούμε, ερμηνεία, όπου ακριβώς το χαρισματικό και το δομικό δεν είναι διαφορετικά. Όπου η δομή είναι χαρισματική της εκκλησίας. Αυτό είναι όλο. Και το πέτυχε νομίζω κορυφαία ο Άγιος Μάξιμος πιο πολύ και από τον Αρεοπαγίτη, με τον τρόπο που εξηγώ. Τον τρόπο της εκκλησιολογίας του Μουσείου. Τον τρόπο με τον οποίο περιέγραψε τα χαρίσματα. Ούτως ώστε να έχουμε και δομή και χάρισμα την ίδια στιγμή. Και μετοχή και να εξηγείται και η ατέλεια αλλά και η τελειότητα της Εκκλησίας. Με τον ίδιο τρόπο.